Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα Steve Bite Part 3 και αυτό θα είναι τέλειο γιατί κάνουμε Part 3 που κάτι είναι πολύ σπάνιο και τέλειωσα το intro. Steve, τι έγινε? Άρον Γκόλεμ, σε βρήκα, ήθελα να σκοτώσω. Όχι, sorry, Ινδιάνα. Θα κάνουμε συμμαχία. Όχι βέβαια, δεν θα κάνουμε συμμαχία. Έλα πια, αφού να κάνουμε μια καλή συμμαχία. Παίρνω ένα πράγμα. Όχι. Στρατιώτες, ελάτε, προστατεύστε. Δεν θέλω απλά πατήσει. Κακό παιδί. Κοιτάξτε τι έχω. Κάτω αυτά. Ο εχθρός ξύπνησε. Τι κάνεις ρε κοντέ? Είδα, το έρχομαι. Κοίτα. Σπαγκέτο. Είμαι οπλισμένος. Τώρα μπορώ να κάνω τα πάντα. Ποιος θέλει να πολεμήσει? Μου φύγε το πόδι. Εγώ. Λοιπόν, τι κάνετε εκεί πίσω, Εγώ θα πολεμήσω με αυτόν. Πρώτος γύρος. Καλά, ηρεμήστε λίγο. Ηρεμήστε λίγο. Ναι, ηρεμήστε. Φύγε από τη μέση. Λοιπόν, εδώ γίνεται μια τρέλα. Βλέπετε. Oh my god! Βοήθεια, να κάνω από πίσω που με χτύπησε. Λοιπόν, ηρέμησε. Λοιπόν, θα αρχίσουμε τον αγώνα. Ωραία τον. Καλά. Κατάφερα να σηκωθώ. Οκ. Λοιπόν, αρχίζουμε. Πρώτος γύρος. Εγώ με τον Iron Golem. Άμα δεν κουζάρ. Νικητής Iron Golem. Τώρα ο Steve με τον Ινδιάνο. Steve. Πάω να κοιμηθώ. Με Ινδιάνο. Μιστάζω. Οκ, τώρα θα πολεμήσω εγώ, ο Steve, με τον Ινδιάνο. Θα κάνω εγώ με τον Ινδιάνο. Καλά, το Iron Golem πήγε να κοιμηθεί στο κρεβάτι του αιώνα. Πάμε. 1, 2, 3. Ανοίξα το κουτί. Ας το έχεις. Λοιπόν, νίκησα. Δεν νίκησε κανείς. Νίκησες. Τώρα το Iron Golem μαζί με τον Steve εναντίον των δύο βλακισμένων. Περνάμε. Λοιπόν. Ποιος θα νικήσει? Λοιπόν. Τι θα γίνει? Iron Golem. Καρφώνω το κεφάλι του. Είσαι πολύ ψηλός. Έλα πια εδώ να πολεμήσουμε. Έλα εδώ. Give me your hand. Έλα εδώ ρε. Στον πετάω να τον μαχαιρώσεις. Του. Όχι. Steve. Steve.
Αου. Άχα. Λοιπόν, ο τελικός. Ποιος θα νικήσει, εγώ ή το Iron Golem? Λοιπόν, θα δούμε. Αρχίζουμε σε 3. No, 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 wow, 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 no, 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 wow, wow. No. Εντάξει, περβάνω, έλα, όμως γρήγορα. Λοιπόν, πάμε σε 3. Σε 3, 2, 1. Όχι, όχι. Εντάξει, το αφήνω. Και αυτό είναι το καλό τέλος μας, παιδιά. Το Iron Golem, ο νικητής, σήκω στο χέρι σου. Νικάει, γιατί είναι το πιο δυνατό τέρας στο Minecraft. Και λοιπόν, τα λέμε, πες για Iron Golem. Να πω κάτι. Όχι. Άντε, γεια! Okay, bye bye.